Τη χάρη του Χριστού θα διαβάσουμε από τη σελίδα 917, είναι από το ΙΒ κεφάλαιο και από το 13 εδάφιο. Σελίδα ΙΒ, 12 κεφάλαιο, 13 εδάφιο. 13 εδάφιο. Είπε δε της προς αυτόν εκ του όχλου. Διδάσκαλε, είπε προς τον αδελφόν μου να μοιραστεί με τεμού την κληρονομίαν. Ο δε είπε προς αυτόν, άνθρωπε, τις με κατέστησε δικαστήν ημεριστήν εφημάς. Και είπε προς αυτούς, προσέχετε και φυλάτεστε από της πλεονεξίας, διότι αν της έχει περισσά η ζωή αυτού, δεν συνίσταται εκ των υπαρχόντων αυτού. Είπε δε προς αυτούς παραβολή λέγον, ανθρώπου την ως πλουσίου ευτύχησαν τα χωράφια και διελογίζονται με αυτό λέγον, τι να κάμω, διότι δεν έχω που να συνάξω τους καρπούς μου. Και είπε, τούτο θέλω κάμι, θέλω χαλάσει τα αποθήκας μου και θέλω οικοδομήσει μεγαλυτέρας και συνάξει εκεί πάντα τα γεννήματά μου και τα αγαθά μου. Και θέλω, είπε προς την ψυχή μου, ψυχή, έχεις πολλά αγαθά, ένα πότε ταμιευμένα, διέτη πολλά, αναπαύου, φάγε, πίε και εφραίνου. Είπε δε προς αυτόν ο Θεός, άφρον, άφρον, ταύτην τη νύχτα την ψυχή σου απαιτούσιν από σου. Όσα δε η τίμα σας τίν ως θέλουσιν είστε, ούτω θέλει είστε ως της θησαυρίζει εις εαυτόν και δεν πλουτεί εις Θεόν. Είπε δε προς τους μαθητάς αυτού, δια τούτο λέγω προς εσάς, μη με ρημνάτε δια την ζωή σας την αφάγετε, μη δια το σώμα την να ενδυθείτε. Η ζωή είναι τιμιότερον της τροφής και το σώμα του ενδύματος. Παρατηρήσατε τους κόρακας, ότι δε σπήρουσιν ουδε θερίζουσιν, ήτινες δεν έχουσι ταμείον ουδε αποθήκη, και ο Θεός τρέφει αυτούς, πόσο μάλλον σεις διαφέρετε των πτηνών. Και τις εξημών μεριμνών δύνατε να προσθέσει στο ανάστημα αυτού μία πύχην. Εάν λοιπόν ουδε το ελάχιστον δύναστε, τι μεριμνάτε περί των λοιπόν. Παρατηρήσατε τα κρίνα πως αυξάνουσιν, δεν κουπιάζουσιν ουδε κλώθουσι. Σας λέγω όμως, ουδέ ο Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού ενεδίθιος εν τούτον. Αλλά εάν τον χόρτον ως τη σήμερον είναι το αγρό, και αύριον ρίπτεται εις κλίβανον ο Θεός εν δύει ούτω, πόσο μάλλον εσάς ο λιγόπιστοι. Και εσείς μη ζητείτε τι να φάγετε ή τι να πείτε, και μη είστε μετέωροι, διότι ταύτα πάντα ζητούσε τα έθνη του κόσμου. Ημών δε ο Πατήρ εξεύρει ότι έχετε χρίαν τούτον. Πλην ζητείτε τη βασιλεία του Θεού και ταύτα πάντα θέλου σας προσθεθεί. Μη φοβού μικρών πίμνιων, διότι ο Πατήρ σας ευδόκησε να σας δώσει την βασιλεία. Πωλήσατε τα υπαρχοντά σας και δότε λεημοσύνη. Κάμετε σε αυτούς βαλάντια, τα οποία δεν παλαιούνται, θησαυρώνεν της ουρανής ώστις δεν εκλείπει, όπου κλέφτης δεν πλησιάζει, ουδέ σκόλιξη διευθύρει, διότι όπου είναι ο θησαυρός σας, εκεί θέλει είστε και η καρδιά σας. Ας είναι οι οσφίες σας περιεζωσμένοι και η λίχνη και όμενοι, και εσείς όμοιοι με ανθρώπους ήτινες προσμένους στον Κύριο Αυτόν, πότε θέλει επιστρέψει εκ των γάμων, για να ανοίξω οι ευθύσεις αυτών όταν έλθει και κρούσει. Μακάρι η δούλη εκείνη τους οποίους ελθών, ο Κύριος θέλει ευρύ αγρυπνούντας. Αληθώς σας λέγω ότι θέλει περιζωστεί και καθίσει αυτούς εις την τράπεζα, και ελθών εις το μέσον θέλει υπηρετήσει αυτούς. Και αν έλθει εν τη δευτέρα φυλακή και εν τη τρίτη φυλακή έλθει και ευρύ ούτω, μακάρι είναι η δούλη εκείνη. Τούτο δε γινώσκεται, ότι ανήξευρεν ο οικοδεσπότης, ποιαν όραν ο κλέπτης έρχεται, ήθελε να γρυπνήσει και δεν ήθελε να αφήσει να διορυχθεί ο οίκος αυτού. Και εσείς λοιπόν γίνεστε έτοιμοι, διότι καθήν όραν δε στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Αμήν. Μέσα στον κόσμο αυτό, ο Θεός μας αποκαλύπτει ότι υπάρχει ένα μικρόν πίμνιον. Ένα πίμνιον το οποίο αποτελείται από πρόβατα της βοσκής του Κυρίου. Εκ πάσης γλώσσης, φυλής, χρώματος και έθνος. Ένα πίμνιον το οποίο ο Πατέρας προσκαλεί αναγνωρίζοντας δια της πίστεως ότι είναι οι άνθρωποι τους οποίους έχει προσδιορίσει για να γίνουν σύμμορφοι της εικόνος του Ιησού Χριστού. Και αφού τους προσκαλεί, τους φανερώνει τον καλό ποιμένα, που δεν είναι άλλος από τον Ιησού Χριστόν, τους τον αποκαλύπτει,
και τους οδηγεί πλέον δια του Ιησού Χριστού σε βοσκές χλωερές και σε ύδατα αναπαύσεως, μέσα από ταλαιπωρίες, δοκιμασίες, θλίψεις, κακουχίες, αλλά δεν τους αφήνει ποτέ μόνους τους. Είναι ο Ιησούς Χριστός που φροντίζει, που υπερασπίζεται, που αγαπάει και που δίνει τη βεβαιότητα στο μικρό αυτόν πίμνιον, στο μικρό αυτόν πίμνιον, ότι το τέλος του είναι ένδοξο, είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Και σε αυτό το πίμνιο λοιπόν το μικρό απευθύνεται ο Θεός λέγοντας «Μη φοβού μικρών πίμνιων». Θα έχεις πολλούς λόγους και αιτίες που θα βλέπεις δίπλα σου και θα σου προκαλούν και θα σου προξενούν φόβο, αγωνία, ανησυχία, ταραχή. Μη φοβού όμως μικρών πίμνιων, διότι ο πατέρας σου μέσα από όλα αυτά, τα οποία έκρινε απαραίτητα να υπάρξουν στη ζωή σου, είτε μέσα από τα λάθη σου είτε όχι, μέσα λοιπόν από όλες αυτές, από όλα αυτά τα προβλήματα, τις δυσκολίες που επέτρεψε ο Θεός να υπάρξουν στη ζωή σου, προέβλεψε όχι ένα αλλά πολλούς λάβαν που θα σε αδικούν, που θα σε κατατρέχουν, που θα σε πληγώνουν ακόμη, μερικές φορές θα σε μαστιγώνουν κιόλας, αλλά μη φοβού μικρών πίμνιων, γιατί μέσα από όλα αυτά προέβλεψε ο Θεός κληρονομιά βασιλεία αιώνια. Αυτό είναι εν γέννη το θέλημα του Θεού και η αποκάλυψη του Θεού για όλους τους ανθρώπους. Όμως υπάρχει και για τον κάθε έναν άνθρωπο το ιδιαίτερο, προσωπικό ή οικογενειακό ή εκκλησιαστικό θέλημα που θέλει ο Θεός να το φανερώνει σε όλους τους ανθρώπους για να παίρνουν απαντήσεις στις ψυχές τους όλοι οι άνθρωποι, καθένας ξεχωριστά. Βρήκε λοιπόν την ευκαιρία όταν κάποιος πλησίασε τον Ιησού και του είπε «Πες τον αδελφό μου να μοιραστεί», προσέξτε την πρόταση, το αίτημα. Δεν λέει «Θεέ μου μοίρασέ μας» ή «Ο Θεός να κάνει χάρη» ή «Να κάνει δικαιοσύνη». Έξω από το ζυγό του Κυρίου «Πες τον αδελφό μου να μοιραστεί με μένα», να κάνει δικαιοσύνη ο άνθρωπος την κληρονομιά του πατέρα μας. Και η απάντηση του Κυρίου μας είναι κοφτή και απόλυτη. Ποιος με κατέστησε εμένα μεριστή και δικαστή ανάμεσα σε δύο αδελφούς? Και αμέσως έφερε το πρόβλημα που είδε στην καρδιά του ανθρώπου αυτού, αλλά και όλων των ανθρώπων. Φυλάτεστε από τις πλεονεξίες. Η ρίζα πάντων των κακών είναι η φυλαργυρία. Θα μου επιτρέψετε να το επαναλάβω, γιατί είναι πολύ σημαντικό όλοι μας με μεγάλη προσοχή σήμερα να το ακούσουμε. Φυλάτεστε από τις πλεονεξίες. Η ρίζα πάντων των κακών είναι η φυλαργυρία. Όσα κακά έρχονται ή πρόκειται να έρθουν στη ζωή του καθενός μας, έχουν κύρια αιτία τη φυλαργυρία. Ο άνθρωπος λοιπόν που διακρίνει στον εαυτό του φυλαργυρία πρέπει να γνωρίζει με τα βεβαιότητος ότι όχι κακό, κακά επίκυνται. Μπορεί μέχρι τώρα να κάνει χάρη στο Λάβαν ο Θεός 20 χρόνια και δεν ήρθε κανένα κακό. Αλλά ήρθε η στιγμή που του αφαίρεσε ο Θεός τα πάντα και τα χάρισε στον αρεστόν αυτού.
και μην μου πείτε ότι δεν πληγώθηκε η ψυχή του η φιλάργυρος και η άδικη. Βέβαια, ο Θεός τώρα στην Καινή Διαθήκη δεν εργάζεται μέσα από υπάρχοντα, αλλά εργάζεται μέσα από νοοτροπίες. Δεν είναι πια φιλάργυρος αυτός που θέλει να πλουτίσει μόνο, είναι αυτός φιλάργυρος αυτός που όχι μόνο θέλει να πλουτίσει και μαζεύει και μαζεύει και μαζεύει, αλλά θέλει να αποκτήσει όλο και περισσότερα σε όλα τα πράγματα. Δηλαδή είναι πλεονέκτης πάντων, όλα δικά του, και χρήμα και υπάρχοντα και δόξα και τιμή και πνευματικά, και νομίζει, γιατί έτσι επιθυμεί η καρδιά του, ότι όλα ανήκουν σε αυτόν. Ένας άνθρωπος που δεν έχει καμία σχέση με το ζυγό του Κυρίου, ο οποίος είπε μάθετε απ' εμού ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά, και μόνο αν το μάθετε αυτό θα βρείτε ανάπαυση στην ψυχή σας. Επαναλαμβάνω, γιατί πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να τα ακούσουμε όλοι, με ένταση, με καθαρά αυτιά και με ανοιχτή καρδιά. Φυλάτεστε από τις πλεονεξίας, διότι η ρίζα που φυτρώνει πάντων των κακών είναι η φιλαργυρία. Φυλάτεστε. Το μέλλον προϊονίζεται, προβλέπεται, προφητεύεται δια του λόγου του Κυρίου, γεμάτο κακά, πολλά κακά, από κάθε μεριά κακά. Δεν είναι η ρίζα του κακού, η ρίζα πάντων των κακών που έχει ετοιμάσει ο Θεός να φέρει στη ζωή σου, όχι για να σε τιμωρήσει, όχι για να σε μαλώσει, όχι για να σε καταστρέψει, για να σε σώσει. Τα κακά λοιπόν που έρχονται στη ζωή του ανθρώπου που είναι φιλάργυρος και εν γέννη, ειδικότερα φιλάργυρος και εν γέννη πλεονέκτης, είναι πάρα πολλά. Και έρχεται ο Θεός τώρα να αποκαλύψει όχι τον φυσικό ζυγό των μοσχαριών, αλλά τον πνευματικό ζυγό του Χριστού. Έλα να σου εξηγήσω κάτι, και είπε προς τους μαθητάς του μια ωραία παραβολή. Κάποιος σαν το λάβαν επλούτησε καθώς ευτύχησαν τα χωράφια του, και ήταν τόσο πολλά τα υπάρχοντά του που δεν χώραγαν, η καρποφορία, η καρπή, η σοδιά του που δεν χώραγε στις αποθήκες, και κάθισε και σκέφτηκε πολύ καλά τι να κάνω για μένα. Ο Θεός να μας φυλάει, το επαναλαμβάνω, τι να κάνω για μένα. Σήμερα όλο επαναλαμβάνω. Τι να κάνω για μένα. Το βρήκα. Θα γκρεμίσω όλες τις αποθήκες μου και θα χτίσω πολύ μεγαλύτερες, ώστε να χωρέσουν όλη η σοδειά μου, τα υπάρχοντά μου. Και αφού τα αποθηκεύσω, τότε θα καθίσω και θα πω σε μένα. Λες και είναι ο μόνος ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Και καλά να μην λογαριάζει τους άλλους ανθρώπους. Το Θεό δεν τον λογαριάζει καθόλου. Και καλά να μην λογαριάζει τον Θεό, τον οποίον δεν γνωρίζει. Τους ανθρώπους δεν τους λογαριάζει καθόλου. Ρίζα πάντων των κακών η φιλαργυρία. Φυλάτεστε από τις πλεονεξίας. Και αφού το είπε, τον άφησε ο Θεός. Τον άφησε ο Θεός και μάζεψε, δεν χάλασε τη σοδειά. Μπορούσε να τη σκουλικιάσει, δεν το έκανε. Ήθελε να τον αφήσει μέχρι τέλους. Μη τυχόν και κάποια στιγμή η καρδιά του σπλαχνιστεί και αλλάξει.
Αλλά αυτός εκεί το δρόμο του μάζευε, γκρέμισε, οικοδόμησε, σύναξε πάντα τα γεννήματα και τα αγαθά του, και όταν τελείωσε απόλυτα ευχαριστημένος εστάθηκε, είπε: «Τώρα καρδιά μου, ψυχή μου, φάε, πίνε και εφραίνω. Έχεις αγαθά για πολλά χρόνια, δεν χρειάζεται ούτε να ξαναδουλέψεις, ούτε να ξανασχοληθείς τίποτα. Τώρα θα κάθεσαι και θα τρως και θα απολαμβάνεις και θα εφραίνεσαι». Έλα όμως που δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και αδερφοί αγαπητοί, θέλω να πω κάτι που είναι αληθές. Ποτέ δεν είναι έτσι τα πράγματα όπως σκέφτεσαι. Ποτέ δεν είναι έτσι τα πράγματα όπως τα υπολογίζεις. Ποτέ! Και γιατί αυτό? Γιατί ο φουκαράς ο άνθρωπος βλέπει το φαινόμενο. Βλέπει τα βλεπόμενα, βλέπει τα σαλευόμενα. Όμως η ζωή του δεν εξαρτάται από τα βλεπόμενα ούτε από τα σαλευόμενα. Εξαρτάται από τα αόρατα και τα ασάλευτα. Εγώ βλέπω σήμερα εδώ πολλούς αδελφούς που ακούν το Λόγο του Θεού. Βλέπω πρόσωπα χαρούμενα, γελαστά, βλέπω πρόσωπα θλιμμένα, βλέπω πρόσωπα που ελέγχονται, βλέπω πρόσωπα που εφραίνονται, αλλά δεν βλέπω τον Πατέρα, τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο που είναι εδώ μέσα. Αλλά δεν βλέπω τους αγγέλους, γιατί κύκλο των φοβουμένων το Θεό στρατεπεδεύει άγγελος. Εάν λοιπόν σε έναν από εμάς, σε κάθε έναν από εμάς υπάρχει στρατόπεδο αγγέλων, τι γίνεται αδελφοί? Πόσα λίγα πράγματα είναι αυτά που βλέπω? Ακόμη δεν βλέπω το διάβολο και τα δαιμόνια που κατηγορούνε τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Μην τον βλέπεις τώρα που ακούει. Τι τον θεωρείς αυτόν? Γίνεται μια μάχη πνευματική που δεν τη βλέπουμε, και εδώ μέσα και στον ουρανό. Εμείς τι βλέπουμε? Αδελφούς και αδελφές που κάθονται ειρηνικά και ακούν το Λόγο του Θεού. Πόσο λίγα είναι αυτά που βλέπουμε? Πόσο λίγα. Γι' αυτό αδελφοί αγαπητοί, αυτά που υπολογίζουμε, αυτά που σκεφτόμαστε, αυτά που προγραμματίζουμε, αυτά που θέλουμε, από αυτά που μας αρέσουν, δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που είναι ευάρεστα εις το Θεό. Μπορούμε να πούμε αμήν? Είναι πολύ σοβαρό αδερφοί αγαπητοί, γιατί έτσι εκφράζουμε ενώπιον όλων των δυνάμεων την πραγματική ταπείνωση, όχι το φαινόμενο ταπείνωσης, την πραγματική ταπείνωση, την οποία βλέπει ο διάβολος και φρύτει τώρα. Και οι άγγελοι δοξάζουν τον Πατέρα και τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο. Όχι, είμαστε αχροί δούλοι, έστω κι αν κάποια φορά κάνει χάρη ο Θεός στη ζωή μας και πράττουμε πάντοτε το θελήματα του Θεού. Αχροί δούλοι είμαστε. Ένα πράγμα τι χρειαζόμαστε? Τον ζυγό του Χριστού. Αυτό χρειαζόμαστε. Γι' αυτό και ο Κύριος, στρεφόμενος στους μαθητάς του, και πιστεύω στρέφεται σε εμάς όλους σήμερα και λέει: «Μη μεριμνάτε λοιπόν ύστερα από όλα αυτά για τη ζωή σας, τι να φάγετε, για το σώμα σας, τι να ενδυθείτε». Τι μεριμνάτε? Μην αγωνιάτε δηλαδή, όχι μην εργάζεστε. Γιατί ο μη εργαζόμενος, λέει ο Λόγος του Θεού, ας μην τρώει κιόλας. Να εργάζεστε ως εις τον Κύριον, με καθαρότητα, με ετοιμότητα, με ειλικρίνεια, όποιο και αν είναι το έργο σας. Αλλά μην αγωνιάτε, μην φοβάστε, μην έχει ταραχή η καρδιά σας.
μη ταράζεστε. Ο Θεός γνωρίζει τίνων πραγμάτων έχετε χρειά και τα έχει έτοιμα. Όσο και να αγωνιστείτε δεν μπορείτε να προσθέσετε ούτε μία πήγη στον πόη σας. Για πάρτε αυτή την απλότητα και δέστε. Δέστε τους κόρακες. Ούτε μεριμνούνε, ούτε μαγειρεύουνε, ούτε ταμείο έχουνε, ούτε φροντίζουνε, ούτε αγωνιούνε, τίποτα. Ποιος τους ταΐζει? Και τι τρώνε οι κόρακες? Πτώματα. Θα πάω να σκοτώσω για να φάω. Δεν λέει έτσι. Δεν λέει θα σκοτώσω για να φάω το πτώμα ο κόρακας. Αλλά περιμένει και ο Θεός τον ταΐζει. Γιατί? Θα πεθάνουν. Θα ψοφήσουν. Δεν θα ψοφήσει από την πείνα ο κόρακας. Άλλα ζώα θα ψοφήσουν και θα χορτάσει ο κόρακας. Μα είναι ένας κόρακας. Τι να κάνει τώρα? Ο Ιακώβ ήταν μικρούλης και ασήμαντος μπροστά στη δύναμη του Λάβαν. Ξέρει ο Θεός. Και όχι μόνο θα τον ταΐσει και θα τον ποτίσει, αλλά θα τον ευλογήσει. Θα τον ευλογήσει. Επειδή οι μέρες, αδελφοί, είναι πονηρές και μέσα στην καρδιά μας δημιουργούνται φόβοι και αγωνίες, πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να μας βεβαιώσει. Μη φοβού μικρόν πίμνιον, γιατί για σένα ο Θεός έχει ετοιμάσει αιώνια ζωή. Μη μεριμνάς λοιπόν, μη φοβάσαι. Πρόσεχε, φυλάτεστε από την πλεονεξία. Η μήτυρ πάντων των κακών, η ρίζα πάντων των κακών είναι η φυλαργυρία. Αλλά μη φοβάσαι. Ο Θεός σε φροντίζει. Κοίταξε και τα κρίνα του αγρού. Ούτε κλώθουνε, ούτε φοράνε, τι θα ντυθούνε, αγωνιούνε, τίποτα. Αλλά τα ντύνει ο Θεός. Έτσι που ούτε ο Σολομών σε όλη του τη δόξα δεν είχε ντυθεί ποτέ. Αδελφοί, έχουμε έναν καλό πατέρα. Να τον εμπιστευόμαστε. Μας αγαπάει. Μας φροντίζει. Μας προσέχει. Μας προστατεύει. Αλλά και μας προειδοποιεί. Για έλα τώρα να σας πω. Ξέρετε ότι ο Κύριος έρχεται. Μας το έχεις φανερώσει, πατέρα. Τι να πούμε, δεν το ξέρουμε? Τι να πούμε, δεν ξέρουμε ότι ο Χριστός έρχεται? Μάλιστα εγώ λέω ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια εμείς κηρύταμε, οι εκκλησίες εννοώ, ο Κύριος έρχεται στον κόσμο. Τώρα ο κόσμος κηρύττει σε εμάς ότι ο Χριστός έρχεται. Ο κόσμος τα λέει. Εμείς ακούμε τώρα και θαυμάζουμε. Ξυπνήστε μας, λέει, ο Κύριος έρχεται. Γιατί? Δεν βλέπετε, όλα χάνονται. Όλα καταστρέφονται. Έφτασε η ανθρωπότητα σε πλήρη, όχι σε πλήρες, σε πλήρη αδιέξοδα. Χωρίς λύση προβλημάτων, πραγμάτων. Φτάνει σε πλήρη απελπισία και απογοήτευση. Προχωράει χωρίς ελπίδα. Και πού οδηγείται? Στο να έχει μόνο μία ελπίδα. Ο κόσμος έχει μία ελπίδα. Απίστευτο. Την παγκόσμια κυβέρνηση, δηλαδή τον Αντίχριστο. Δεν έχει άλλη ελπίδα. Αυτός θα μας σώσει. Σωτήρα μας. Μόνο μια παγκόσμια κυβέρνηση μπορεί να βάλει τάξη στα πράγματα. Και εμείς τώρα ακούμε. Και δεν φωνάζουμε, αλλά διαβάζουμε. Δεν φωνάζουμε πια ο Κύριος έρχεται, γιατί έρχεται, αλλά διαβάζουμε. Ας είναι εωσφίες σας περιεζωσμένε και η λίχνη και όμενη, και εσείς όμοιοι με ανθρώπους ήτινες προσμένους ή τον Κύριο αυτόν, πότε θέλει επιστρέψει εκ των γάμων δια να ανοίξωση ευθύσεις αυτόν όταν έλθει και κρούσει.
Εσείς, οι οσφίες σας, περιεζωσμένοι, φοράτε τη λουρίδα σας, να φοράτε τη ζώνη σας, να είστε ντυμένοι. Το λιχνάρι σας μέσα στη νύχτα να καίει, να ανάβει. Ευχαριστούμε το Θεό γιατί έχουμε βεβαιότερον των προφητικών λόγων, εις τον οποίον κάνουμε πολύ καλά, μας βεβαιώνει ο Απόστολος Πέτρος, να προσέχουμε, διότι είναι σαν λίχνος φέγγων μέσα σε σκοτεινό τόπο. Έχουμε λοιπόν στα χέρια μας τον προφητικό λόγο του Θεού. Έχουμε τη φωτιά του Πνεύματος του Αγίου και έχουμε τη σωτηρία μας με το αίμα του Ιησού Χριστού. Το μόνο που μας μένει, οι οσφίες μας περιεζωσμένε. Γίνεστε έτοιμοι λοιπόν, διότι καθήν ώραν δε στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Και όταν θα έρθει και σας βρει έτοιμους, με τα σωσφία σας περιεζωσμένας, με τον λίχνο το φέγγοντα το λόγο του Θεού στα χέρια σας και στην καρδιά σας, με τη φωνή και τη φωτιά του Πνεύματος του Αγίου στη ζωή σας, με το ζυγό του Χριστού περασμένο στην κεφαλή σας, τότε σας λέγω αληθώς ότι θα έλθει, θα περιζωστεί με προσώψιον τη ζώνη του, θα καθίσει αυτούς που είναι έτοιμοι στην τράπεζα τη δική του, θα σταθεί στο μέσον και θα τους υπηρετήσει. Αυτό είναι, αδελφοί αγαπητοί, το μέλλον. Το παρόν το ξέρουμε, το παρελθόν το θυμόμαστε, το μέλλον μη φοβού μικρών πίμνιων. Μη φοβάσαι καθόλου, διότι ο πατήρ σας ευδόκησε να σας δώσει τη δική του βασιλεία. Αμήν.